Τάτσις από πίσω, πατάνε τέρμα τον Γκάζι. Για να δω. Για να δούμε τον Τάτσι. Ισιώνει εκεί ο Φουντουκίδης. Μεγάλο λάθος του Φουντουκίδη. Περνάει ο Τάτσις. Περνάει ο Τάτσις μπροστά. Σημαντικό λάθος του Φουντουκίδη. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο ο Τάτσις νομίζω. Και γι' αυτό τον λόγο πέρασε. Ήταν ξεκάθαρο, ήταν εκτός γραμμής ο Φουντουκίδης. Δυνατό χειροκρότημα και για τους δυο. Επιτίθεται ο Φουντουκίδης, αρκετά ίσιος. Καλή γωνία ο Τάτσις. Απίστευτο! Ο Φουντουκίδης από την υπερβολή του κόντεψε να τρακάρει τον Τάτσι. Έκοψε λίγο και ο Τάτσις, αλλά έχει ωραία γραμμή. Έχει αρκετά ωραία γραμμή λοιπόν ο Τάτσις. Πολύ ωραία ακολουθεί σε εκείνο το κομμάτι ο Φουντουκίδης. Απίστευτες μεταφορές βάρους από το Φουντουκίδη. Και δείτε μάζεμα με τεράστια αγωνία από το Φουντουκίδη. Θέλω ένα μεγάλο χειροκρότημα. Είμαι σίγουρος ότι αυτό το καταπληκτικός ο Τσιλιπώνης. Δείτε πίεση. Δείτε πίεση από το νεαρό. Θα τρελαθώ. Ανοίγει λίγο ο Τσιλιπώνης. Μεγαλύτερος μετά τη μεταφορά βάρους. Ανοίγει την απόσταση ο Τσιλιπώνης. Ακολουθεί ο Βουτάνης. Έκανε εκπληκτική πίεση στο πρώτο κομμάτι. Βέβαια μετά δεν ήταν τόσο καλός. Γι' αυτό και έχει μείνει πίσω. Ο Τσιλιπώνης έκανε φανταστικό πέρασμα. Συγχαρητήρια για την πίεση του πιτσιρικά στην είσοδο. Από πίσω στην επίθεση. Πολύ καλή πίεση από τους δύο. Σταθερός ο Τσιλιπώνης, μαζεύει σταθερά το Βουτάνη και προσπερνάει εκεί. Νομίζω έχει ανοίξει πολύ τη γραμμή το Βουτάνης. Βέβαια, να τονίσουμε ότι ο Τσιλιπώνης δεν ήταν στο drift zone. Ήταν πολύ κλειστά. Ο Βουτάνης ήταν ανοιχτά, ήταν κοντά στο drift zone. Δεν ξέρω αν η γραμμή του ήταν πολύ καλή. Δεν μπορώ να καταλάβω ακριβώς τι ήταν εδώ πέρα οι κριτές μας. Αυτοί έχουν τον τελευταίο λόγο και περιμένω. Κατελής με Ιακόπουλο. Μεγάλη απόσταση εκεί, ο Καλτερής οδηγάει υποδειγματικά μπροστά. Κάνει φανταστικό πέρασμα. Ο Γιάννης ο Ιακόπουλος. Πολύ γωνία λοιπόν εδώ. Μείωσε λίγο την... Καταπληκτικός ο Ιακόπουλος, μάζεψε την απόσταση, αλλά ο Καλτερής οδηγάει αλάθαστος μπροστά. Ακολουθεί ο Ιακόπουλος, πάρα πολύ κοντά αυτό το πέρασμα. Σχεδόν κοντά ο Καλτερής. Πολύ κοντά ο Καλτερής. Πολύ καλός ο Ιακόπουλος, μεγάλες γωνίες κοντά στο drift zone και οι δύο. Εκπληκτικές μεταφορές, κοντά στο clipping point και οι δυο κάνουν φανταστικό πέρασμα αυτή τη στιγμή. Βλέπετε ένα τρομερό πέρασμα με ωραίες μεταφορές. Το Ιακόπουλο να οδηγάει υποδειγματικά μπροστά. Το Καλτερί να αργεί λίγο στην τελευταία μεταφορά. Ο Ιακόπουλος να ανοίγει λίγο την απόσταση. Για να δούμε τι θα πούν. Παρόμοιο και αυτό το πέρασμα. Πολύ ωραίο πέρασμα και από τους δύο. Πλησιάζει ο Τούντας. Ο Αυλογιάρης πολύ σωστά οδηγάει. Ο Τούντας πολύ σωστά δεν προσπερνάει. Έχει λάθος αγωνιστική γραμμή. Έχει πάει εσωτερικά. Έχει στηθεί πάρα πολύ λάθος μέσα στην πίστα αυτή τη στιγμή. Αλλά πάρα πολύ σωστά ο Αυλογιάρης δεν μάσησε και δεν άφησε το Γκάζι. Συνέχισε και πολύ σωστά ο Τούντας δεν προσπέρασε. Θα μηδενιζόταν. Δεν μασάει ο Τούντας, παλάει τον Γκάζι. Αμάσιτος και ο Αυλογιάρης κυνηγάει από πίσω με μικρότερη γωνία. Ο Τούντας εκεί το διπλώνει πάρα πολύ. Πλησιάζει λοιπόν ο Αυλογιάρης. Ανοίγει τη γραμμή του Τούντας. Κρατιέται εσωτερικά ο Αυλογιάρης. Πάρα πολύ σωστά. Τοποθετείται πίσω από τον Τούντα, ο οποίος Τούντας κάνει ένα πολύ ωραίο πέρασμα με μεγάλες γωνίες. Αναγκάζεται να κόψει τη ροή του εκεί ο Αυλογιάρης λόγω λάθος του Τούντα, αλλά έχει κάνει πάρα πολύ
Ο Πάζης στην άμυνα, ο Τάτσης πάρα πολύ δυνατή μάχη. Πατάει τέρμα το Κάζιο ο Πάζης. Τέρμα και ο Τάτσης είναι πάρα πολύ κοντά. Κανείς δεν ήταν τόσο κοντά από την αρχή. Ψιλοϊσιώνει εκεί πέρα ο Πάζης. Ψιλοϊσιώνει μετά ο Τάτσης. Παρόμοιο το πέρασμα μετά. Ο Πάζης έχει ανοίξει την απόσταση. Δεν μπορώ να καταλάβω αν ευθύνεται ο Πάζης σε κάτι. Παρόλα αυτά είναι πολύ μπροστά από τον Τάτσι. Έχει ανοίξει πάρα πολύ την απόσταση. Δεν είδα να ευθύνεται σε κάτι. Πάζης στην επίθεση, για να δούμε. Πολύ κοντά και πάλι. Ο Πάζης φτάνει πάρα πολύ κοντά. Ο Τάτσης είναι πολύ σταθερός, να τονίσω. Ο Πάζης κλειστή γραμμή, ισιώνει εκεί. Ο Τάτσης οδηγάει πολύ κλειστά σε αυτό το κομμάτι. Είναι ο Τάτσης. Δεν επιτρέπει το Πάζη να πάει εσωτερικά. Ο Πάζης είναι κολλημένος από πίσω. Για να δούμε εκεί πέρα. Πολύ κοντά ο Πάζης. Κάποιο πρόβλημα έχει του Τάτσι το αυτοκίνητο. Κάποιο πρόβλημα δυστυχώς. Φάνηκε και από εδώ σε ορισμένα κομμάτια. Κάτι πρέπει να γίνει με τον Τάτσι, το ματιάσαμε. Δεν άρεσε καθόλου αυτό στο Πάζη. Πολύ ωραία. Ο Κατερίς κάνει το πέρασμά του και ο Λιακόπουλος επίσης από πίσω μικραίνει την απόσταση. Είναι αρκετά κοντά στο Κατερί. Παρ' όλα αυτά ο Κατερίς μπροστά είναι υποδειγματικός. Ο Λιακόπουλος ακολουθεί υποδειγματικά. Έχω την εντύπωση ότι βλέπουμε ένα από τα καλύτερα διπλά της μέρας. Ο Λιακόπουλος φτάνει στην πόρτα του. Απίστευτο. Είναι πάρα πολύ κοντά. Πάρα πολύ καλό διπλό. Έχουμε απολαύσει αυτή τη στιγμή. Κολλημένος ο Κατερίς από πίσω. Είναι αρκετά κοντά στο Λιακόπουλο. Κρατιέται ακόμα, κρατιέται. Έχει πολύ ωραία γραμμή ο Κατερίς. Υποδειγματικά ο Λιακόπουλος ανοίγει τις γραμμές του. Κάνει και ένα μικρό άνοιγμα εδώ ο Λιακόπουλος. Ο Κατερίς ξαναμαζεύει. Είναι λίγο πιο μπροστά ο Λιακόπουλος. Ανοίγει την απόσταση. Ακολουθεί ο Κατερίς. Πάρα πολύ καλή η μάχη. Στο τελείωμα Λιακόπουλος άνοιξε λίγο την απόσταση. Σταθερός ο Κατερίς μπροστά. Και ο Λιακόπουλος από πίσω. Έχει καλή απόσταση. Είναι πολύ κοντά. Είναι πάρα πολύ κοντά ο Λιακόπουλος. Σε λάθος γραμμή. Υποχρεώνεται λοιπόν να κόψει. Ο Κατερίς ανοίγει πάρα πολύ τη γραμμή του. Ο Λιακόπουλος κάθεται πάρα πολύ σωστά από πίσω. Κάνει καταπληκτική πίεση στο Κατερί αυτή τη στιγμή. Δεν μπορούσε να κάνει εκεί πέρα κάτι άλλο. Άνοιξε πάρα πολύ τη γραμμή του Κατερίς. Εκπληκτικός ο Λιακόπουλος από πίσω. Έχει κάνει φανταστική πίεση. Κολλημένος ο Κατερίς. Ανοίγει λίγο την απόσταση ο Λιακόπουλος. Πολύ ωραίες γωνίες και οι δύο. Σταθερή η απόσταση. Ωραίος ο Λιακόπουλος μπροστά. Πολύ καλός ο Κατερίς από πίσω. Σταματάει εκεί ο Λιακόπουλος. Ανοίγει την απόσταση. Έχει λάθος γραμμή ο Κατερίς. Ανοίγει την απόσταση ο Λιακόπουλος. Συνεχίζει ο Κατερίς ωραία. Αλλά ο Λιακόπουλος έχει φύγει αρκετά. Για να δούμε. Πολύ μπροστά ο Λιακόπουλος. Ολοκληρώνει το πέρασμά του. Μειώνει η γωνία ο Κατερίς. Αλλά είναι αρκετά αργά νομίζω. Για να βγάζει και οι δυο. Πολύ επιθετικός ο Αυλογιάρης. Ο Πάζης ορθά κρατάει τη γραμμή του. Είναι κοντά στο τριψόν. Φτάνει στη μεταφορά. Ο Αυλογιάρης έχει σκαρφαλώσει επάνω του. Πολύ καλή αγωνιστική γραμμή από τον Πάζη. Ισιώνει λίγο εδώ ο Αυλογιάρης. Πάει στις μεταφορές βάρους. Ο Πάζης καταπληκτικός. Ο Αυλογιάρης μας έχει τρελάνει ο νεαρός. Είναι πολύ επιθετικός. Ο Πάζης έχει κάνει ένα υποδειγματικό πέρασμα μπροστά. Με μεγάλη... Κολλημένος ο Πάζης από πίσω. Με μεγάλη γωνία. Ο Αυλογιάρης έχει μικρότερη γωνία, επαναλαμβάνω. Ο Πάζης με μεγάλη γωνία πάει πολύ κοντά στον Αυλογιάρη. Έχει τεράστιες γωνίες ο Πάζης. Είναι πάρα πολύ κοντά.
πατάει σε πολύ καλύτερη αγωνιστική γραμμή ο Πάζης. Έχει μειωμένη γωνία ο Αυλογιάρης για να είναι γρήγορος. Επαναλαμβάνω, ο Πάζης είναι κολλημένος επάνω του με μεγαλύτερη γωνία. Είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό. Η επίδεση του Πάζη. Ο Ιακώπουλος μπροστά. Πόπο επίδεση ο Πιτσιρικάς. Απίστευτος. Διορθώνουν και οι δύο εκεί. Κρατάει την απόσταση ο Ιακώπουλος. Επιτίθεται ο Βουτάνης στην εσωτερική γραμμή. Λανθασμένα. Και ακουμπάει το αυτοκίνητο του Ιακώπουλου. Επαναλαμβάνω, ο Βουτάνης είναι υπέτειος επαφής στο αυτοκίνητο του Ιακώπουλου. Δεν ξέρω αν είναι σημαντικό αυτό. Πάρα πολύ ωραίο πέρασμα. Δυσκόλεψε λίγο λοιπόν εδώ ο Βουτάνης. Τότε ακούμε να κοφτιάζουν. Δεν κρατιέται ο Βουτάνης. Ο Ιακώπουλος σταθερός από πίσω. Είναι αρκετά κοντά. Ο Βουτάνης είναι ανοιχτός. Και ο Ιακώπουλος έχει σωστή γραμμή. Είναι πάρα πολύ κοντά ο Ιακώπουλος. Ο Βουτάνης κάνει λάθος. Κλείνει πάρα πολύ το Ιακώπουλο. Αναγκάζεται να ισιώσει ο Ιακώπουλος. Δεν συνεχίζει ο Ιακώπουλος το πέρασμά του. Θα πρέπει να το συνεχίσει. Δεν ξέρω γιατί το παρατάει. Έχει μείνει και από λάστιχα ο Βουτάνης. Μεγάλο λάθος το δεύτερο πέρασμα να μην έχει ελαστικά. Για να δούμε λοιπόν. Ζόρισε πολύ τα μάξι του από πριν. Αυλογιάρη. Τρελαμένος. Για να δούμε. Ανοίγει τη γραμμή του κοντά στο drift zone. Ο Αυλογιάρης, ο Ιακώπουλος ακολουθεί υποδειγματικά. Έχουν λίγο μεγάλη απόσταση, αλλά κάνουν ένα πολύ ωραίο πέρασμα και οι δύο. Ναι. Έλα, πού είσαι? Παρ' όλα αυτά, ο Αυλογιάρης ανοίγει λίγο την απόσταση με μειωμένη γωνία κατ' εμέ. Παρ' όλα αυτά, να δούμε λοιπόν. Μπροστά ο Ιακώπουλος, πίσω ο Αυλογιάρης, όπως σας είπα είναι επιθετικός, έχει μικρότερη γωνία παρόλα αυτά. Ο Ιακώπουλος υποδειγματικός μπροστά. Για να δούμε τον Αυλογιάρη πώς θα μπορέσει να ακολουθήσει τώρα. Είναι πολύ κοντά ο Αυλογιάρης, είναι πάρα πολύ κοντά. Είναι ίσιος εκεί. Το Ε30 κάνει υποδειγματικό πέρασμα μπροστά. Για να κρατηθεί κοντά λοιπόν το Α4 πήγε αρκετά μέτρα ίσιο. Για να δούμε λοιπόν τι θα πούν οι κριτές. Για να δούμε ποιος από τους δύο θα κερδίσει την πρώτη θέση. Και για πείτε μου λοιπόν, ποιοι από εσάς υποστηρίζετε τον Πάζη με το V12 από τη Θεσσαλονίκη? Μάλιστα. Και ποιοι από εσάς υποστηρίζετε τον Βουτάνη από την Κοζάνη? Κοντά είστε. Δεν βλέπω πολύ μακριά. Το αποτέλεσμα θα μας δείξει ποιοι από εσάς έχετε δίκιο. Παρακαλώ, οι μηχανικοί του Βουτάνη να στείλουν το αγωνιστικό στην εκκίνηση.